πληροφορίες, λαμβάνουμε υπόψη την κοινωνική δυναμική του κάθε νηπίου, γλώσσα, κουλτούρα της οικογένειας, κοινωνικό-οικονομικό επίπεδο αυτής. Οι εργασίες του κάθε παιδιού πρέπει να συγκρίνονται με τις προηγούμενες θητείες του και ποτέ με τις εργασίες άλλων παιδιών. Το τονίζω αυτό. Έτσι, μόνο με τις εργασίες της προηγούμενης συγκρίνονται οι εργασίες του παιδιού και όχι με άλλων παιδιών. Τα συμπεράσματα του εκπαιδευτικού σχετικά με το εκπαιδεύοντα του παιδιού, τις ικανότητες, τις δυνατότητες, τις αδυναμίες και τις ανάγκες του, πρέπει να βασίζονται στη συνολική ανάπτυξη του παιδιού. Η ανάλυση των πληροφοριών πρέπει να διατηρείται για την αντικειμενικότητά της, που είναι πολύ δύσκολο να επιτύχουμε, και δίνεται πάντα έμφαση στη θετική πλευρά του παιδιού και ποτέ στην αρνητική. Ο φάκελος αξιολόγησης χρησιμοποιείται για να δείξει την πρόοδο του παιδιού μέσα στον χρόνο και σε πραγματικά πλαίσια, να παράσει πληροφορίες για την αξιολόγηση του παιδιού, η οποία θα οδηγήσει στη λήψη αποφάσεων, να δείξει την εξέλιξη του παιδιού σύμφωνα με το αναλυτικό πρόγραμμα και να αναδείξει το ταξίδι της μάθησης μέσα στον χρόνο, τις διαδικασίες και τα προϊόντα της. Το αποτέλεσμα της αξιολόγησης. Δεν σας κουράζω, τελειώνω. Το τα είπα γρήγορα γιατί έχουμε πολύ πιο σπουδαία πράγματα να ακούσετε σήμερα. Σας έκανα μια εισαγωγή που τα έχει και ο οδηγός κάποια πράγματα, τα έχει και το τηλέφωνο. Το αποτέλεσμα λοιπόν της αξιολόγησης, συνάδελφοι, είναι επιτυχής σχεδιασμός και βελτίωση της πράξης, αυτός που είναι και ο τέλος της ημερίδας μας, για να μάθουν τα νήπια και να αναπτυχθούν ολόκληρα. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την καλή συνεργασία που είχαμε όλο αυτόν τον καιρό που είμαστε μαζί. Θα μου λείψετε. Καλό καλοκαίρι. Να καλέσω, δεν νομίζω να υπάρχουν ερωτήματα σε μένα. Νομίζω ήταν πράγματα που γνωρίζετε απλά με μια εισαγωγή. Εντάξει, δεν χρειάζεται να. Ερωτήσεις όμως έχετε, όπως είδατε στο πρόγραμμα, να κάνετε και στον κύριο Παπαχρήστο, τον Διευθυντή Σπουδών, και στους συναδέλφους με τα projects που θα παρουσιάσουν. Ο κύριο Παπαχρήστο θα έχουμε την τιμή να έρθετε στο βήμα. Διαβάζω τη λογογραφία σου. Πρώτη συνταξή. Όχι. Είπαμε νωρίτερα, κυρία Καγιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία σας εδώ. Είναι από εδώ το δύο. Και όλα αυτά, λίγο στην αρχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Εν τω μεταξύ με το κουλουράκι κόντεψε να πει. Άρχισα. Όλες οι προσωπικότητες. Καλή σας μέρα και από μένα. Σας υποδεχόμαστε στο χώρο του Δημαρχείου μας. Θεωρώ αυτόλογα και στην κυρία Μέλιου ότι είναι λειτουργήμα αυτό το οποίο επιτελείται. Είναι το πρώτο στάδιο και η πρώτη εικόνα των παιδιών όταν στην ουσία αποκατακτίζονται από τη μαμά και βγαίνουν στο σχολείο. Εύχομαι να είστε εσείς ο προπομπός αυτών των παιδιών και για να έχουν μια καλή πορεία στη ζωή τους. Να είστε καλά, καλή επιτυχία στην εφημερίδα και σε ό,τι κάνετε. Είναι ένας χώρος ο οποίος είναι γυναικοκρατούμενος, η νηπιαγωγή, και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Ναι, το βλέπω, αλλά συνήθως. Να είστε καλά, καλώς ήρθατε, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ, κυρία. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστώ. Καλή σας μέρα, αγαπητοί συνάδελφοι. Γι' αυτό. Χρόνια τώρα έχει τεχνολογία πρόβλημα. Μέχρι να φτιαχτεί το καλύτερα, χαίρομαι ιδιαίτερα. Σας αδελφοί. Γεια σου. Είναι ένα πρόβλημα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαστε μαζί σήμερα, σε μια δύσκολη, όχι μόνο από την άποψη καιρού ζέστης περίοδο, αλλά γενικότερα μια καυτή περίοδο που ζούμε σαν χώρα και σαν εκπαίδευση. Τώρα ελαχιστοποιώ ιδίως να κάνω τη σύγκριση για την αξιολόγηση, την εκπαίδευση. Βέβαια, είστε όλες οι συναδέλφες, βλέπω και ένα συνάδελφο, νέοι, χαιρετίζουν την παρουσία του Δήμου μας φιλοξενεί στο κέντρο. Και ευχόμαστε πάντα οι τοπικές αρχές, η τοπική αυτοδιοίκηση να είναι κοντά στα σχολεία. Άλλωστε, πάρα πολλά, έχετε πολλές αρμοδιότητες τα τελευταία χρόνια. Πρέπει να αναπτυχθεί στους Δήμους, εκτός από τους διορισμούς των εκπαιδευτικών, τα αναλυτικά προγράμματα και κάποια άλλα θέματα. Εγώ έχω γάμο, δεν ξέρω τώρα αν θέλει να βγάλει με το πολιτική. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, το τελευταίο διάστημα τώρα ζει όλη η κοινωνία και η εκπαίδευση αυτό το πράγμα το οποίο ανοίξαμε της αξιολόγησης. Είναι μια ιστορία βέβαια, δεν είναι η μόνη που άνοιξε το τελευταίο διάστημα και τα ερωτήματα που παίρνουν είναι τα εξής. Γιατί ανοίγουμε για την αξιολόγηση τώρα? Σε μια περίοδο που μας κόβονται οι μισθοί, μας κόβονται οι συντάξεις, δεν έχουμε επιτήρηση, δανειζόμαστε να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις. Αν δεν είχαμε δανειστεί, προφανώς δεν θα είχαμε μισθούς στους τελευταίους 2-3 μήνες. Γιατί το κάνουμε αυτό? Είναι απαραίτητο? Το θέμα της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού έργου, της αυτοαξιολόγησης, που σημαίνει ότι εμείς είμαστε αξιολογητές και αξιολογούμενοι, οι ίδιοι, σχολική μονάδα, η εκπαιδευτική, το νηπιαγωγείο, το δημοτικό σχολείο, το γυμνάσιο, το λύκειο. Εμείς είμαστε. Αυτό τι σημαίνει? Ότι εμείς οι ίδιοι αξιολογούμε και αξιολογούμαστε για να βελτιώσουμε την εκπαίδευσή μας, να βελτιώσουμε το παραγόμενο έργο στη σχολική μονάδα. Αυτός είναι ο σκοπός, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ακούτε βέβαια διάφορα. Ότι θα πει αξιολόγηση η οποία θα είναι του εκπαιδευτικού έργου, μετά θα είναι του εκπαιδευτικού. Θα χάσουμε τις εργασιακές μας σχέσεις. Θα υπάρχει κατηγοριοποίηση σχολείων. Δηλαδή και τα σχολεία τώρα δεν είναι άμεσα, δεν είναι κατηγοριοποιημένα. Ξέρετε και ένα σχολείο που να είναι το ίδιο με το άλλο, να παράγει τα ίδια αποτελέσματα ή κανένα νηπιαγωγείο. Εγώ θα θέσω μερικά αιτήματα για να συζητήσουμε μετά. Εγώ πάντως δεν ξέρω. Ξέρω ότι έχουμε στα σχολεία, στα Καλύβια, στο Λάβρες, στο Γερατέα, παράγουν διαφορετικά αποτελέσματα. Το ερώτημα είναι όμως ποια. Ποια. Το έργο που παράγεται από εσάς, που είναι πολύ σημαντικό, ποιος το ξέρει? Το ξέρουν οι γονείς του σχολείου περίγυρου, που παρουσιάζουν στο τέλος κάθε χρονιάς κάποιες δραστηριότητες. Κάνουμε καινοτόμα προγράμματα, κάνουμε παρεμβάσεις. Ναι, αλλά ποιος το ξέρει? Δεν πρέπει να γίνει το γνωστό.
πανελλαδικά. Γιατί όχι. Δεν θέλω να πάρω πολύ χρόνο. Έχουμε βέβαια να πούμε πάρα πολλά. Όταν ακούτε αξιολόγηση, αν και οι περισσότερες από εσάς και οι περισσότεροι, είστε πολύ νέες. Έχετε βγάλει προφανώς τα τμήματα προσχολικής των πανεπιστημίων, δεν είναι? Βέβαια. Αλλά όταν ακούτε όμως αξιολόγηση από το πανεπιστήμιο, όταν μπήκατε στη μάχη με εκπαίδευση, τι σας έρχεται στο μυαλό? Συναδέλφοι, τι σου έρχεται στο μυαλό? Τι ακούς δηλαδή? Ναι, τι ακούς? Να κρίνουμε στην εκπαίδευση ποια είναι τα αρνητικά ή θετικά συνδηλούμενα. Είναι θετικά όταν ακούμε να αξιολογήσει την εκπαίδευση, τι λέμε? Ό,τι ωραίο, ό,τι ωραία διαδικασία. Τι λέμε? Πώς? Όχι ενώ σε επίπεδο αρνητικών ή θετικών προκαταλήψεων που υπάρχει για αυτή τη διαδικασία. Ορίστε. Επιθεωρητής. Μπορεί να έρθει ότι είναι όπως ήταν παλιά οι επιθεωρητές που μπαίναν και ελέγχαν. Υπάρχει και αυτή. Οι επιθεωρητές. Οι επιθεωρητές βέβαια δεν έχουμε, σχολικούς συμβούλους έχουμε, οι οποίοι, όπως οι συναδέλφους καημένοι, προσπαθούμε να κάνουμε επιμορφώσεις και ημερίδες χωρίς χρήματα, χωρίς εφόδια και χωρίς πλαίσιο. Στη θέση που είναι συναδέλφους καημένοι εγώ, θα έρθετε εσείς, το θεσμό που είναι του σχολικού συμβούλου. Γιατί συνδέονται τώρα όλοι. Ένας θεσμός που λέει τι? Συμβουλεύει, καθοδηγεί, επιμορφώνει, ναι. Αλλά για να κάνεις αυτά όμως, τι θες? Πόρους, εργαλεία, στήριξη. Και ποιος έχει στήριξη στο εκπαιδευτικό σύστημα διαχρονικά στην Ελλάδα? Ελάχιστα. Ένα σύστημα το οποίο δεν προγραμματίζει, ένα σύστημα το οποίο κανένας δεν ξέρει τι παράγει. Ποια είναι η ποιότητά του δηλαδή? Γιατί η εισήγηση που λέμε έχει σχέση με την ποιότητα στην εκπαίδευση. Όταν λέμε ποιότητα, τι εννοούμε? Εννοούμε αυτό που κάνουμε, το παραγόμενο έργο στο νηπιαγωγείο και στο σχολείο, το οποίο θα πρέπει να αποτιμάμε. Να προγραμματίζουμε, αλλά το τι κάνουμε και να το αξιολογούμε. Γιατί, για ποιο λόγο? Όπως είπε και η συνάδελφος Αρμένο, για να παρεμβαίνουμε διαμορφωτικά, να το βελτιώνουμε και ξανά. Αυτό βέβαια γίνεται σε επίπεδο σχολικής μονάδας. Πρέπει σε επίπεδο τοπικής κοινωνίας, περιφέρειας και κράτους. Και σε εθνικό επίπεδο. Εμείς αυτό δεν το έχουμε ποτέ ανάγκη, γιατί η εκπαίδευση δεν αποτέλεσε βασικό μοχλό στην οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Κανένας δεν στηρίχθηκε στην Ελλάδα διαχρονικά στην εκπαίδευση για να βελτιώσει την οικονομία, να βελτιώσει την παραγωγή, να ενισχύσει και να επενδύσει στην έρευνα. Εγώ είμαι 51 χρονών, δεν θυμάμαι. Έχω 30 χρόνια υπηρεσίας, δεν θυμάμαι. Οι αποδοχές, τα χρήματα για την εκπαίδευση δεν διούμενα. Έρευνα 0,02 της χιλίης, που σημαίνει τίποτα. Τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κανένας προγραμματισμός έχετε σήμερα για το που πάμε. Προχωράω να θέσω μερικά ερωτήματα ακόμη και για να ολοκληρώσω να σας πω δύο πράγματα για το πρόγραμμα αυτό της αυτοαξιολόγησης που λέμε, το οποίο από τη στιγμή που δεν έχουμε χρήματα από εθνικούς πόρους, κάνουμε από το ΕΣΠΑ. Θα σας πω δύο κουβέντες τελειώνοντας. Ισχύει, θα είναι για 2-3 χρόνια και ο στόχος ποιος είναι? Να δοκιμάσουμε εμείς τα σχολεία μας, στην διαγωγία κάποια πράγματα και να πούμε ότι εμείς θέλουμε έτσι να κάνουμε την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού μας έργου. Δηλαδή, να προγραμματίζουμε και να αποτυπώνουμε τη δουλειά μας. Τίποτα άλλο. Δεν θα αναλύσω τώρα όλη την παρουσίαση. Εδώ θα δείτε